είπαμε και πριν. Για πάμε χειροκρότημα για το πρώτο δημοτικό. Πάμε. Παλμός. Έλα, πάμε. Αλλά και πού πέσες εσύ. Τι είσαι ντυμένος. Εγώ. Πηγάς. Πολύ όμορφα σήμερα. Και συγχαρητήρια και τον χρόνο τριπλάσια επιτυχία. Να είστε καλά. Κανείς ανακοστεί. Περιμένουμε και αύριο στα κούλουμα, Εσύ μωρό μου είσαι ντυμένος. Να είμαστε πάντα καλά και υγεία. Υγεία, υγεία το πάνω. Ωραίο μου. Είσαι ντυμένη. Θεά. Καλά, εσύ. Αιδουράκι. Αιδουράκι. Ελεφαντίνα. Έτσι, μπράβο, το πρώτο δημοτικό Παλαιού Φαλήρου. Πρέπει παιδιά. Θερμό, θερμό, χειροκρότημα. Παλαιό Φάληρο, μοναδικό. Πάμε, τι έχεις δει μωρό μου. Πάμε δυνατά, έλα, με τη μουσική. Μωρό μου, εσύ πες με εδώ, πες δυο λόγια.